Rate my Greek pronunciation. Το σπίτι στην παραλία. Of course, I would choose to read this story. It's about a beach house. Πέρσι η Ελένη αγόρασε ένα ωραίο σπίτι δίπλα σε μια παραλία σε ένα κυκλαδίτικο νησί, την Άξο. Ως παιδί, η Ελένη πέρασε τις περισσότερες καλοκαιρινές διακοπές της στην Άξο, αφού ο παππούς και η γιαγιά της γεννήθηκαν σε αυτό το νησί και ζουν εκεί όλο τον χρόνο. Το σπίτι ήταν προς πώληση για πολύ καιρό, οπότε δεν ήταν πολύ ακριβό. Το σπίτι έχει μόνο έναν όροφο, αλλά έχει έναν μεγάλο κήπο μπροστά. Επίσης, έχει 3 υπνοδωμάτια, ένα μεγάλο σαλόνι, κουζίνα και 2 μπάνια. Έχει και μία τέλεια πισίνα. Η Ελένη δεν χρειάζεται την πισίνα, αφού προτιμάει να κολυμπάει στη θάλασσα. Same girl, same. Αλλά το αγόρι της είναι από το Ηνωμένο Βασίλειο και του αρέσει η ιδέα να έχει μια πισίνα. Η πισίνα δεν είναι πολύ μεγάλη, αλλά είναι καλή για μια μπροσιστική βουτιά το καλοκαίρι. Ο κήπος χρειάζεται επισκευές. Η Ελένη θέλει να τον φτιάξει